Σας. Καλημέρα και από μένα. Βλέπετε τις διαφανίες μου? Λοιπόν, καταρχήν, εν αναμονή της κυρίας Υπουργού, θα ξεκινήσω εγώ την σημερινή μας εκδήλωση και ανά πάσα στιγμή, πιθανώς αν χρειαστεί, να διακόψω. Να σας ευχαριστήσω όλους τους συμμετέχοντες, όλοι όσοι έχετε συνδεθεί σήμερα για να εορτάσουμε τη μέρα όλοι μαζί για ένα καλύτερο διαδίκτυο, τη μέρα ασφαλούς διαδικτύου. Να σας πω, θα ήθελα δύο λόγια αρχικά για το Ελληνικό Κέντρο Ασφαλούς Διαδικτύου, το οποίο ξεκίνησε τη λειτουργία του τον Ιούλιο του 2016 στο Ινστιτούτο Πληροφορικής του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας στο Ηράκλειο της Κρήτης, υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας. Είναι αναγνωρισμένος εκπρόσωπος της Ελλάδας στο expert group της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, το οποίο έχει αναλάβει τα θέματα ασφάλειας στο διαδίκτυο και συμμετέχει σε όλους τους ευρωπαϊκούς οργανισμούς In Safe, In Hope, οι οποίοι χαράζουν πολιτική σε ευρωπαϊκό επίπεδο για θέματα που άπτονται της ασφάλειας του διαδικτύου. Έχουμε τρεις διακριτές δράσεις. Η πρώτη δράση είναι η δράση ενημέρωσης αφύπνισης. Λειτουργούμε το πόρταλ saferinternetforkids.gr με πλούσιο υλικό εκπαιδευτικό για τους εκπαιδευτικούς μας, για τα παιδιά, για χρήση μέσα στην τάξη, αλλά και για τους γονείς, ενημερωτικό υλικό, και κάνουμε ένα πλήθος δράσεων ενημέρωσης τα μέλη του κέντρου. Άνοιξε το μικρόφωνο και θα άνοιξε από τώρα. Εκδηλώσεις ενημέρωσης σε όλη την Ελλάδα. Ένα τέτοια κέντρα λειτουργούν σε όλη την Ευρώπη και εμείς είμαστε ένα από αυτά. Η δεύτερη δράση είναι η γραμμή βοηθείας, Helpline, η οποία είναι μια τηλεφωνική γραμμή στην οποία μπορούν να καλέσουν παιδιά, γονείς, εκπαιδευτικοί και όσοι ουσιαστικά έχουν οποιαδήποτε ανησυχία για κάποιο θέμα ασφάλειας στο διαδίκτυο, και να μιλήσουν με εξειδικευμένους ψυχολόγους. Και φυσικά και υπάρχει και η γραμμή καταγγελιών, η SafeLine, η οποία λειτουργεί από το 2003 στο Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας. Συνεργάζεται, λαμβάνει καταγγελίες online κυρίως για θέματα παράνομο περιεχομένου στο διαδίκτυο και παράνομης δραστηριότητας, και συνεργάζεται με τη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, καθώς και με την Ιντερπόλ στη Λιόν της Γαλλίας. Λειτουργούν 48 τέτοιες γραμμές σε όλη την Ευρώπη και σκοπός είναι η πάταξη του παράνομου περιεχομένου στο διαδίκτυο. Είναι λοιπόν ο 18ος εορτασμός της ημέρας ασφαλούς διαδικτύου. Η μέρα αυτή σήμερα είναι αφιερωμένη όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε 170 χώρες σε όλο τον κόσμο, στην ασφάλεια στο διαδίκτυο, με κεντρικό μήνυμα όλοι μαζί για ένα καλύτερο διαδίκτυο. Είναι αλήθεια ότι το διαδίκτυο είναι ένα εκπληκτικό μέσο. Μπορούμε να πούμε ότι περίτρα να έχουμε καταλάβει ακόμα περισσότερο τη χρησιμότητά του στην περίοδο της πανδημίας. Μας επέτρεψε να συνεχίσουμε την εργασία μας, την εκπαίδευσή μας, όλη την δραστηριότητά μας, όσο το δυνατόν περισσότερο. Φανταστείτε πώς ήταν η ζωή μας αυτή την περίοδο χωρίς το διαδίκτυο. Την επικοινωνία με τους φίλους μας πάνω απ' όλα. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, διεξήκαμε κάποιους μαθητικούς διαγωνισμούς, πανελλήνιους μαθητικούς διαγωνισμούς, για πέμπτη συνεχόμενη χρονιά. Η αλήθεια είναι ότι αυτοί οι διαγωνισμοί διεξάγονται υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας. Οι συμμετοχές είναι πολλές, αξιόλογες. Τα παιδιά πάντα μας εκπλήσουν με την ευρηματικότητά τους, τη δημιουργικότητά τους. Η αλήθεια είναι ότι κάνουν πάντα το ρόλο της Κριτικής Επιτροπής πάρα πολύ δύσκολο. Βραβεύουμε ένα έργο από κάθε δαθμίδα εκπαίδευσης. Ο διαγωνισμός έχει ένα ελεύθερο θέμα. Τα παιδιά μπορούν να συμμετέχουν
με διάφορες δημιουργίες, είτε αυτό είναι κάποιο τραγούδι, είτε είναι κάποια εφαρμογή, είτε είναι κάποια παρουσίαση, και να μας δώσουν, να μας μεταφέρουν ουσιαστικά τα μηνύματά τους, τους προβληματισμούς τους. Ο σκοπός των διαγωνισμών είναι πιο πολύ βιωματικός. Είναι για να μπορέσουν οι εκπαιδευτικοί να κάνουν μία συζήτηση με τα παιδιά μες στην τάξη, να ασχοληθούν με το θέμα και να περάσουν κάποια μηνύματα και από τις δύο πλευρές. Η ευρηματικότητα των παιδιών είναι εκπληκτική. Μέσα από αυτούς τους διαγωνισμούς βλέπουμε και εμείς τους προβληματισμούς και τα μηνύματα των παιδιών και να τα μεταφέρουμε και εμείς στους Ευρωπαίους εταίρους μας, έτσι ώστε να συμβάλλουμε κατά κάποιο τρόπο στη χάραξη πολιτικής. Συγχαρητήρια αξίζουν σε όλες τις συμμετοχές. Επαναλαμβάνω ότι ο σκοπός δεν είναι η βράβευση. Παρ' όλα αυτά, επειδή πρόκειται για διαγωνισμό, θα πρέπει να υπάρξουν και κάποιες πρώτες, κάποιες βραβεύσεις. Λοιπόν, θα αναφέρω έτσι συνοπτικά τους νικητές του φετινού μας διαγωνισμού αναβαθμίδα εκπαίδευσης. Στο νηπιαγωγείο έχουμε μία ισοβαθμία, δύο εκπληκτικές δημιουργίες. Η μία είναι από μία οικοσυμμαχία, ένα σύνολο 21 νηπιαγωγείων που δημιούργησαν ένα ουσιαστικά ταμπλό με μηνύματα από τα παιδιά με θέμα «Ένα κομμάτι εγώ, ένα κομμάτι εσύ για ένα καλύτερο διαδίκτυο όλοι μαζί». Είναι πάρα πολύ όμορφη συμμετοχή. Έχουμε επίσης την δημιουργία από το νηπιαγωγείο «Λιτό Τσακίρι Θεοκλή» με ένα πολύ όμορφο τραγουδάκι, δημιουργία των παιδιών μαζί με την εκπαιδευτικό του, με θέμα πάλι όλοι μαζί για ένα καλύτερο διαδίκτυο. Στα δημοτικά το πρώτο βραβείο απονέμεται στο τρίτο δημοτικό σχολείο Καρπενησίου, οι οποίοι τα παιδιά δημιούργησαν όλα μαζί ένα λεύκομα με τίτλο «Στον κόσμο του διαδικτύου», το οποίο περιλαμβάνει καλλιτεχνικές δημιουργίες, συνεντεύξεις, παζοκεφαλιές, σκέψεις των παιδιών για την περίοδο της πανδημίας και την κρίση του διαδικτύου, τι προβλήματα μπορεί να προέκυψαν και ακόμη και συνταγές μαγειρικής για μια ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο. Είναι μια πολύ ωραία δημιουργία και αυτή. Στη συνέχεια, στα γυμνάσια, το πρώτο βραβείο πάει στο 11ο Γυμνάσιο Ηρακλείου Κρήτης με τη συμμετοχή δύο μαθητριών με ένα κόμικ το οποίο με τρόπο σατυρικό και μοναδικό μας περιγράφει τη ζωή των παιδιών μέσα από το διαδίκτυο την περίοδο της πανδημίας. Και τέλος, το βραβείο για τα λύκη απονέμεται στα εκπαιδευτήρια Δούκα. Τα παιδιά δημιούργησαν μία online διαδραστική παρουσίαση για ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα, μία πολύ σημαντική απειλή στο διαδίκτυο και μας περιέγραψαν τόσο το τι σημαίνει αυτή η απειλή, όσο και τρόπους αντιμετώπισης της. Συγχαρητήρια αξίζουν σε όλα τα παιδιά, σε όλες τις συμμετοχές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εδώ και το Υπουργείο Παιδείας και όλους εσάς που συμμετέχετε και παρακολουθείτε τη σημερινή μας εκδήλωση. Η εκπαιδευτική είναι η δύναμή μας, πραγματικά, και βασιζόμαστε πάρα πολύ σε όλους εσάς για τη μετάδοση των σωστών μηνυμάτων στα παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο λόγος στην κυρία Ψαρουδάκη και στην κυρία Δασκαλάκη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Ψαρουδάκη. Δεν σας ακούμε ακόμα. Συγγνώμη, κυρία Ψαρουδάκη, οπότε θα πάρω εγώ το λόγο. Τώρα θα πάμε στον κύριο Παρασκευά, που είναι ο διευθυντής του Πανελλήνιου Σχολικού Δικτύου. Κύριε Παρασκευά, καλημέρα σας. Σας έκανα μόλις presenter. Έχετε το λόγο. Καλημέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαι σύντομος. Θα σας μοιράσω την παρουσίασή μου. Λοιπόν, θα πω δύο λόγια για το σχολικό δίκτυο και για τις θετικές, θα σταθώ κυρίως στις θετικές επιπτώσεις της εκπαίδευσης στη ζωή των μαθητών.
πριν από μερικούς μήνες προέκυψε το γνωστό πρόβλημα πλέον της πανδημίας του κορονοϊού. Οι ειδικοί πρότειναν ως μέτρο αντιμετώπισης την ουσία επαφής μεταξύ των ανθρώπων. Οπότε αναγκαστικά από τα σπίτια μας έπρεπε να βρούμε άλλους τρόπους να εργαστούμε, να εκπαιδευτούμε, να ψυχολογηθούμε κτλ. Το Μάρτιο λοιπόν όταν ξεκίνησε αυτό το πρόβλημα, το Υπουργείο Παιδείας για να συνεχιστεί κατά το δυνατόν ομαλότερα η εκπαιδευτική διαδικασία, αποφάσισε την εγγραφή όλων των παιδιών, όλων των μαθητών και μαθητριών στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο, προκειμένου να έχουν λογαριασμούς πρόσβασης σε ψηφιακές υπηρεσίες που θα αναφέρω αμέσως μετά. Αυτό ήταν μια διαδικασία που διήρκησε περίπου 3 εβδομάδες. Γράφτηκαν πάνω από 1 εκατομμύριο μαθητές μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα με μια ηλεκτρονική αίτηση των γονέων και των επιδεμόνων. Με υψηλά, με απόλυτο δίκτυο ασφάλειας, καθώς τα στοιχεία των παιδιών ελέγχονταν από τη βάση δεδομένων που υπάρχουν τα στοιχεία των παιδιών. Άρα, το τονίζω αυτό για να πούμε ότι το υπηρεσίες που παρέχει το Υπουργείο Παιδείας μέσω του σχολικού δικτύου στα σχολεία και στους μαθητές είναι σε ένα απολύτως ασφαλές και προστατευμένο περιβάλλον, και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Για την τηλεκπαίδευση λοιπόν προσφέρθηκαν 2 επιλογές, της ασύγχρονης και της σύγχρονης τηλεκπαίδευσης. Για τη σύγχρονη τηλεκπαίδευση από την αρχή της τρέχουσας σχολικής χρονιάς το σχολικό δίκτυο συνεργάζεται με την Cisco που δίνει το λογισμικό WebEx και παρέχει την υπηρεσία σύγχρονη τηλεκπαίδευση μέσω του WebEx, και για την ασύγχρονη υπάρχουν οι πλατφόρμες, οι γνωστές, η E-Class που έχει πάνω από 1,2 εκατομμύρια μέλη και η πλατφόρμα E-Me. Αυτές οι 2 πλατφόρμες παρέχουν υπηρεσίες ασύγχρονης τηλεκπαίδευση, όπως λέμε, και λειτουργούν συμπληρωματικά. Σε όλες αυτές τις πλατφόρμες το Υπουργείο Παιδείας εξασφάλισε δωρεάν πρόσβαση από οποιοδήποτε δίκτυο συνδέεται ο καθένας, δίκτυο δηλαδή κινητής τηλεφωνίας, και ακόμα και όσοι μαθητές δεν έχουν διαδίκτυο μπορούν να συμμετέχουν στην πλατφόρμα WebEx μέσω του απλού τηλεφώνου. Οι δείκτες που έχουν μέχρι στιγμής καταγραφεί δείχνουν ότι όλοι οι μαθητές κάνουν χρήση αυτών των υπηρεσιών, σε πολύ μεγάλα, δηλαδή εξαιρετικά μεγάλα ποσοστά. Όλοι οι εκπαιδευτικοί έχουν δημιουργήσει λογαριασμούς. Γίνεται η εκπαιδευτική διαδικασία πλέον με αυτόν τον τρόπο. Όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι αυτός ο τρόπος δεν είναι ένας τρόπος που επιλέχθηκε, αλλά επιβλήθηκε εξαιτίας των συνθήκων της πανδημίας. Ωστόσο, στο τέλος αυτής της πορείας, δηλαδή όταν η πανδημία πια αντιμετωπιστεί και φύγει από τη ζωή μας, είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε ποιες από όλες αυτές τις υπηρεσίες που προσφέρονται τώρα έχει νόημα, έχει αξία εκπαιδευτική να συνεχίσουν να προσφέρονται συμπληρωματικά με τη διαζώση στη διδασκαλία. Να δούμε κάποια αρνητικά αρχικά και στη συνέχεια θα δούμε τα θετικά. Τα αρνητικά λοιπόν που στοιχεία που μπορούν να προκύψουν από μια επαφή με το διαδίκτυο και ειδικά με την τηλεκπαίδευση είναι προβλήματα που αφορούν με διαρροή προσωπικών δεδομένων, να μην τα φυλάμε σωστά τα προσωπικά μας δεδομένα και να διαρρέουν, κακόβουλα λογισμικά, ΙΗ κτλ. Ένα φαινόμενο που εμφανίστηκε σε κάποιες περιπτώσεις ήταν κάποιοι να εισέρχονται σε ηλεκτρονικές τάξεις ενώ δεν είχαν κανένα δικαίωμα να συμμετέχουν σε αυτές και να κάνουν φάρσες ως επιδοπλίστων, τα οποία όλα αυτά φυσικά αντιμετωπίζονται γιατί τα ίχνη, τα ψηφιακά υπάρχουν και δίνονται στις αστυνομικές αρχές όταν ζητούνται. Άρα όλοι αυτοί θα λάβουν το δρόμο της δικαιοσύνης εφόσον έχουν κάνει κάποιο παράνομο. Ένα ίσως πρόβλημα σημαντικότερο, θα μας τα πούν και οι πιο ειδικοί, είναι ο υπερβολικός χρόνος μπροστά σε μια οθόνη, που φυσικά αυτό δεν είναι μόνο από την τηλεκπαίδευση, αλλά είναι συνδυαστικά και από άλλες δραστηριότητες που μπορεί να έχει ένα παιδί. Και αυτό δημιουργεί αρνητικά, δημιουργεί προβλήματα, γιατί μπορεί να δημιουργήσει μια τάση του παιδιού ειδικά να απομονώνεται από τις υπόλοιπες δραστηριότητες του. Ωστόσο, το αφέλη της τηλεκπαίδευσης είναι περισσότερα. Στην παρούσα φάση μας επέτρεψε να κρατήσουμε σε επαφή τους μαθητές με τους δασκάλους του και τους μαθητές του. Φανταστείτε, αν δεν υπήρχε αυτό και ήμασταν όλοι κλεισμένοι στα σπίτια μας, με ποιον τρόπο θα
υπήρχε κάτι ανάλογο. Ζούμε σε μια εποχή που ευτυχώς οι τεχνολογίες μας δίνουν αυτή τη δυνατότητα. Η τηλεκπαίδευση καταργεί την απόσταση πολύ εύκολα. Με λίγα κλικ μπορούμε να βρούμε γνώσεις από ένα ωκεανό γνώσεων, από οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, από καταξιωμένους οργανισμούς, βιβλιοθήκες, πανεπιστήμια κτλ., που προσφέρονται συχνά δωρεάν. Με τη σύγχρονη τηλεκπαίδευση, ειδικά, έχουμε την άμεση αλληλεπίδραση μεταξύ του εκπαιδευτικού και των μαθητών και τη δημιουργία αίσθησης αμεσότητας και οικειότητας και εγκύτητας με το εκπαιδευτικό. Επίσης, σημαντικό είναι ότι και τα παιδιά εξοικειώνται με τις νέες τεχνολογίες, με έναν τρόπο όμως που δεν είναι μόνο μέσα από παιχνίδια που συνήθως τα παιδιά έχουν επαφή, αλλά με έναν τρόπο πιο συγκροτημένο και πιο σωστό. Για άλλα ωφέλη είναι ότι η ασύγχρονη τηλεεκπαίδευση μπορεί να έχει ένα ρυθμό που ο κάθε εκπαιδευόμενος να τον ορίσει μόνο αυτό. Αυτό βέβαια ίσως να μην αφορά τόσο πολύ τη σχολική εκπαίδευση, αλλά τις πιο μεγάλες, τις πιο πάνω βαθμίδες της εκπαίδευσης, όπου μπορεί ο κάθε εκπαιδευόμενος να διαμορφώσει μόνο στο τελικό του ρυθμό μάθησης. Πολλά ακούγονται για την ισότητα της γνώσης. Οι ειδικοί λένε ότι η τηλεκπαίδευση συντελεί στην ισότητα της γνώσης, είναι ένα δημοκρατικό μέσο, γιατί άρει περιορισμούς που θα απέκλειαν ομάδες, όπως για παράδειγμα άτομα με ειδικές ανάγκες, άτομα σε δυσπρόσιτες περιοχές κτλ. Εγώ στο Πανεπιστήμιο έχω φοιτητές που έχουν προβλήματα σοβαρά κινητικότητας και δυσκολεύονται πάρα πολύ να έρθουν στο φυσικό αμφιθέατρο, στη φυσική τάξη, και με το διαδίκτυο έχουν μια πολύ μεγαλύτερη, για αυτούς τουλάχιστον, ευκολία και συμμετοχή. Και επίσης το μαθησιακό υλικό μπορεί να είναι πολλών τύπων, με βίντεο, με παρουσιάσεις, με ήχους, με όλων των ειδών τα ψηφιακά μέσα, και έτσι γίνεται πιο ελκυστικό και ενδιαφέρον. Τώρα, το σχολικό δίκτυο δίνει ένα σετ από υπηρεσίες, δεν θα τις αναφέρω όλες. Είπαμε το E-Class είναι η υπηρεσία που συγκεντρώνει το πιο μεγάλο ενδιαφέρον. Κύριε Παρασκευά, θα σας ζητήσω να σας παρακαλέσω να πάμε λίγο εντάχει, γιατί είναι η κυρία Μακρύ και περιμένει να κάνει το χαιρετισμό της και ήδη την έχουμε καθυστερήσει. Ναι, αυτό ήθελα να πω, ότι τελείωσα. Ήθελα να πω λοιπόν ότι η υπηρεσία του σχολικού δικτύου για την τηλεεκπαίδευση είναι η ηλεκτρονική τάξη και η τηλεδιάσκεψη WebEx. Και δευτερευόντως υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες, όπως τα ιστολόγια, τα σχολικά περιοδικά, τα συνεργατικά έγγραφα, οι βίντεο παρουσιάσεις και προφανώς το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και η εγγραφή στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο. Αυτές λοιπόν είναι οι υπηρεσίες που δίνει το Σχολικό Δίκτυο για να υποστηρίξει την τηλεκπαίδευση, και φυσικά, αν θέλετε οτιδήποτε άλλο, μπορείτε να απευθυνθείτε στις δομές υποστήριξης του Πανελλήνιου Σχολικού Δίκτυου. Αυτά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μάλιστα, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, κύριε Παρασκευά, για αυτή την ολοκληρωμένη παρουσίαση για την τηλεκπαίδευση. Είναι αυτό που βίωσαν τα παιδιά μας το τελευταίο χρονικό διάστημα. Θα ήθελα να καλημερίσω την Υφυπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, την κυρία Ζέτα Μακρύ, την οποία έχουμε την τιμή να έχουμε κοντά μας σήμερα. Κυρία Μακρύ, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα και θερμά συγχαρητήρια. Εγώ δεν θα πάω. Καταρχήν, να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σε αυτή την εκδήλωση. Αυτή τη στιγμή είναι συνδεδεμένοι 894 εκπαιδευτικοί μαζί με τις τάξεις τους. Οπότε νομίζω ότι είναι ένα ηχηρό μήνυμα της ημέρας ασφαλούς διαδικτύου αυτή η εκδήλωση. Μιλάμε για την ημέρα ασφαλούς διαδικτύου 2021, μια πολύ σημαντική μέρα. Άλλωστε και το Υπουργείο βίωσε και ολόκληρη η εκπαιδευτική κοινότητα βίωσε τα ωφέλη της τεχνολογίας μέσω της τηλεκπαίδευσης. Έχετε απόλυτο δίκιο, γι' αυτό και εγώ είμαι μαζί σας εκ μέρους της Υπουργού, για να τονίσω πόσο σημαντική θεωρούμε όλη αυτή την προσπάθεια και πόσο σημαντική είναι και η σημερινή σας ημερίδα. Θα είμαι λοιπόν πολύ σύντομη, για να μην αποκλείσω ή περιορίσω το χρόνο κανενός, και θα ξεκινήσω χαιρετώντας τον αξιότιμο συντονιστή του Πανελληνίου Σχολικού Δικτύου, τις κυρίες που είναι εκπρόσωποι του Ελληνικού Κέντρου Ασφαλούς Διαδικτύου του ΙΤΕ, τις νέες και τους νέους του Ελληνικού Κέντρου Ασφαλούς Διαδικτύου, τους εκπαιδευτικούς, τους μαθητές, τις φίλες και τους φίλους που παρακολουθούν, λέγοντας πως η ημερίδα ασφαλούς διαδικτύου είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να αναδείξουμε τη σημασία της ασφάλειας στον κυβερνοχώρο για όλους, αλλά ειδικότερα για τα παιδιά μας. Δύο πολύ σύντομες σκέψεις. Η πρώτη σκέψη είναι ότι η πανδημία αποτέλεσε τον καταλύτη για τον ψηφιακό μετασχηματισμό της χώρας εν γέννη, αλλά και ειδικότερα της εκπαίδευσης. Γι' αυτό και είναι ακόμη πιο επιτακτική ανάγκη να καλλιεργήσουμε στα παιδιά μας ψηφιακές δεξιότητες,
όπως είναι η ψηφιακή ασφάλεια, η ψηφιακή επικοινωνία, η ψηφιακή συναισθηματική νοημοσύνη, τα ψηφιακά δικαιώματα. Η δεύτερη σκέψη μου είναι πως πρέπει το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων να δώσει ιδιαίτερη έμφαση και το κάνει στα αναγκαία εφόδια για το παρόν και το μέλλον των παιδιών μας. Έχουμε, όπως γνωρίζετε, εισάγει πιλωτικά από φέτος τα εργαστήρια δεξιοτήτων στην νηπιαγωγεία, δημοτικά και γυμνάσια όλης της χώρας, με στόχο να επεκταθούν από το επόμενο σχολικό έτος σε όλα τα σχολεία μας. Μέσα από αυτά, οι μαθητές μας εξοικειώνονται μεταξύ άλλων με τις ψηφιακές δεξιότητες, ώστε να μπορούν να προστατευτούν από κινδύνους που ελοχεύουν, ενώ ταυτόχρονα απολαμβάνουν τις απεριόριστες δυνατότητες που προσφέρει το διαδίκτυο. Σε αυτή την κατεύθυνση, επενδύουμε στο ανθρώπινο δυναμικό μας, με επιμορφώσει των εκπαιδευτικών μας στα σύγχρονα ψηφιακά εργαλεία, με στόχο την αξιοποίησή τους προς όφελο της εκπαιδευτικής μας κοινότητας. Πιστή στην υπόσχεσή μου να μην καθυστερήσω πολύ, θα συγχαρώ θερμά τους διοργανωτές για άλλη μια φορά για τη σημερινή εκδήλωση, για την πρωτοβουλία να αναδείξουν μέσα από την ασφάλεια τους νέους συναρπαστικούς δρόμους που ανοίγει η τεχνολογία στα παιδιά μας, αλλά θα συγχαρώ ιδιαίτερα και τα παιδιά, τα σχολεία που συμμετέχουν, τους εκπαιδευτικούς που τα καθοδηγούν. Θα σας συγχαρώ όλους για την προσπάθεια και μεταφέρω τις ευχές, τα συγχαρητήρια και την υποστήριξη και της Υπουργού. Καλή επιτυχία στην εκδήλωση. Σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία και εγώ να πάρω μέρος χαιρετίζοντάς. Θα πρέπει να ευχαριστήσουμε και εμείς με τη σειρά μας τα παιδιά μας, τους μαθητές μας, οι οποίοι πραγματικά μπήκαν σε αυτή την ιστορία που λέγεται τηλεκπαίδευση, σχεδόν απροετοίμαστοι, αλλά τα κατάφεραν πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Να συνεχίσουμε, κυρίες και κύριοι. Έχουμε την τιμή και τη χαρά, τους βλέπουμε τόση ώρα. Δεν είχαμε την ευκαιρία να τους, καλωσορίσουμε. Έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε εδώ μαζί μας τους πρεσβευτές του Ελληνικού Κέντρου Ασφαλούς Διαδικτύου, την πολύ αγαπημένη σε όλους ερμηνεύτρια Νατάσα Μποφίλιου και τον εξίσου αγαπημένο μας ηθοποιό Μάριο Αθανασίου. Είναι δύο άνθρωποι οι οποίοι επιδεικνύουν μεγάλη ευαισθησία για το θέμα ασφάλειας στο διαδίκτυο, στηρίζουν τις δράσεις του κέντρου και στέλνουν με το δικό τους μοναδικό τρόπο το μήνυμα της σημασίας της ασφαλούς πλοήγησης για τα παιδιά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Η συμβολή σας είναι πραγματικά πολύτιμη. Μαζί τους είναι και ο υπεύθυνος της γραμμής βοήθειας Helpline, ο κύριος Γιώργος Κορμάς, ο οποίος θα συντονίσει την συζήτηση. Κυρία Μποφίλιου και κύριε Αθανασίου και Κορμά, έχετε το λόγο. Καλημέρα, καλημέρα και από εμάς. Όντως είναι μεγάλη χαρά που είναι μαζί μας οι πρεσβευτές του Ελληνικού Κέντρου Ασφαλούς Διαδικτύου, η Νατάσα Μποφίλιου και ο Μάριος Αθανασίου. Δύο καλλιτέχνες οι οποίοι στάθηκαν και στέκονται δίπλα στο έργο μας εδώ και αρκετό καιρό και θέλω να τους ευχαριστήσω και εγώ. Καταρχήν ξεκινάμε να τάσαμε σένα. Πολλά παιδιά περνάνε άσχημα στο διαδίκτυο γιατί κάποιοι τα κοροϊδεύουν για το σώμα δεν σας τους. Δεν σας ακούω, δεν ξέρω αν είμαι η μόνη. Ναι, ναι. Μ' ακούς τώρα? Ναι, μ' ακούτε? Νατάσα, μ' ακούς? Νατάσα? Μάριε, το μικρόφωνο. Ναι. Σας ακούω, σας ακούω, ναι. Νατάσα, μ' ακούς? Λοιπόν, Μάρια, ας ξεκινήσουμε με σένα, έως που η Νατάσα να μπορέσει να συνδεθεί. Σύμφωνα με έρευνα του ΕΚΑΔ, στην πλειοψηφία τους γονείς ανησυχούν για το χρόνο που καταναλώνουν τα παιδιά στο διαδίκτυο και κατά πόσο αυτό τους ασκεί επιρροή. Υπάρχουν έντονες φοβίες για το αν θα επανέλθουν στις προηγούμενες δραστηριότητες. Συμμερίζεσαι τον φόβο? Πώς το βλέπεις εσύ και ως πατέρας αλλά και ως καλλιτέχνης? Το ποσοστό των γονέων που ανησυχούν πώς είναι? Είναι 64%. Ωραία. Το υπόλοιπο ποσοστό ακριβώς τι κάνει? Γιατί αυτή είναι η πρώτη ερώτηση. Νομίζω ότι είναι κάτι που το έχουν όλοι οι γονείς. Είναι ένας φόβος που υπάρχει σε όλους. Είναι πάρα πολύ περίεργο όλο αυτό που ζούμε το τελευταίο διάστημα. Καταρχήν θέλω να χαιρετήσω τα παιδιά και τους παρακολουθούν την εκδήλωση και
Συγγνώμη να κάνω μια παρένθεση για το. Δεν σα απαντήσω. Επειδή είδα και ένα μήνυμα από τον Νεοχώρη Άρτας, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που μιλάω σήμερα. Με όλη την ευθύνη για την εκδήλωση και το άγχος που έχω όταν μιλάω απέναντι σε παιδιά. Θέλω λοιπόν να μετά το ευχαριστώ να σας απαντήσω και να σας πω ότι δεν μας φτάνει ο χρόνος ποτέ για να μιλήσουμε για όλο αυτό το περίεργο κόσμο που έχει το διαδίκτυο, που είναι το διαδίκτυο πια. Μόνο που θέλω να πω σαν χρήστης και εγώ του διαδικτύου και σαν πατέρας είναι ότι είμαι πάρα πολύ ανήσυχος και δεν έχω βρει ακόμα τη λύση για το πώς μπορούμε να πάμε παρακάτω αυτό το θάος. Γιατί θάος είναι. Είμαι λοιπόν εγώ ένας ανήσυχος γονιός. Μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο που περνάμε τόση πολλή ώρα μπροστά σε οθόνες. Δεν είναι ένα θέμα μόνο που έχουν τα παιδιά, που έχουν και οι γονείς. Είναι τεράστια ευθύνη που έχουμε εμείς που θεωρητικά ανησυχούμε. Γιατί οι γονείς δίνουν το παράδειγμα, δεν φταίνουν τα παιδιά. Όταν ένας γονιός περνάει άπειρες ώρες, γνώμη μου, συγγνώμη κιόλας, άχρηστα πράγματα, είναι φυσικό και επόμενο να ακολουθήσει τον ίδιο δρόμο και ένα παιδί που κάνει πιο ενδιαφέροντα πράγματα, γιατί τουλάχιστον το παιδί παίζει. Όλες οι υπόλοιπες δραστηριότητες είναι λίγο περίεργες. Αυτό που θέλω να πω τέλος πάντων στα παιδιά, για να μπορεί να μην περάσω πάρα πολύ χρόνο και να πω έτσι τα πολύ πολύ βασικά που κάνουμε, είναι ότι το διαδίκτυο δεν είναι ζωή. Ό,τι και να γίνει, όσο καλά και να περνάμε, ό,τι φοβερό πράγμα και να κάνουμε, το διαδίκτυο είναι διαδίκτυο και η ζωή είναι ζωή. Δεν μπορεί ποτέ το ένα να αντικαταστήσει το άλλο. Είναι δυνή. Είναι συμπυκνωμένη, είναι πιο. Ίσως λίγο πιο μικρή σε σχέση με την κανονική ζωή, αλλά είναι εκεί, είναι παντού, είναι δίπλα μας, δεν το ξέρουμε, είναι κάτι που δεν το γνωρίζουμε. Όπως ακριβώς κάνετε τα μαθήματά σας, που ξέρουμε όλοι, δείξτε το μεγαλύτερο ποσοστό των ανθρώπων, πώς γίνεται αυτή τη στιγμή, πώς γίνονται τα μαθήματα, έτσι ακριβώς είναι η προσομοίωση όλου αυτό που συμβαίνει στο διαδίκτυο. Δηλαδή, δεν νομίζουμε ότι κάνουμε το μάθημα κανονικά, αλλά ο μαθητής βέβαια μπορεί να είναι εξαπλωμένος κάπου και να κάνει το μάθημά του και που να κάνει ένα ωραίο διάλειμμα και να μην το καταλαβαίνει κανένας. Έτσι είναι και οι άνθρωποι με τους οποίους μπορεί να μιλάτε και να μην τους ξέρετε στο διαδίκτυο. Να είστε πάρα πολύ υποψιασμένοι για πάρα πολλά πράγματα. Για τις γνώσεις που μαθαίνετε, για τις πληροφορίες που παίρνετε, τι διαβάζετε, το χρόνο που περνάτε, με ποιους μιλάτε. Θεωρώ πάρα πολύ βασικό και μην το βγάλετε ποτέ από το μυαλό σας ότι το ίντερνετ. Το διαδίκτυο είναι πληροφορίες. Όταν δίνετε πληροφορίες, κάποιοι τις έχουν. Τα προσωπικά σας στοιχεία είναι προσωπικά στοιχεία. Μην πηγαίνετε μόνοι σας να δίνετε τα προσωπικά σας στοιχεία. Να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε αυτό. Και η συμπεριφορά σας να είναι όσο το δυνατόν προσεκτική, αν σκεφτείτε ότι απευθύνεστε σε έναν χώρο τον οποίο δεν μπορείτε να τον ορίσετε. Μη μας νοιάζουν τα like. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο δεν είναι να κάνουμε κάτι το οποίο να έχει περισσότερα like. Το θέμα είναι πώς το κάνουμε. Στη ζωή το ζητούμενο δεν είναι να είσαι ο καλύτερος. Είναι πώς είσαι ο καλύτερος. Ο τρόπος είναι το πιο βασικό πράγμα. Το μέσο είναι το πιο βασικό πράγμα. Δεν το ξεχνάτε ποτέ στο διαδίκτυο αυτό. Θα σας δημιουργήσει πρόβλημα που δεν θα μπορέσετε να διορθώσετε ποτέ στη ζωή σας. Ούτε αυτοί οι σοφοί άνθρωποι που σε μιλάνε για το διαδίκτυο το ξέρουν. Κανένας δεν το γνωρίζει ποια είναι η εξέλιξη. Δηλαδή, θέλω να πω το σχόλιο να το μαζέψω όσο γίνεται. Καταρχήν να βοηθήσω τους γονείς σας να μην σπαθάνε τόσο πολύ χρόνο το διαδίκτυο. Ένα. Να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί με ποιους μιλάτε και τι κάνετε. Παίξτε όσο Fortnite θέλετε, Valorant, οτιδήποτε παίζετε, όλα με μέτρο. Όλα με μέτρο και δώστε περισσότερο χρόνο στον εαυτό σας ρεαλιστικά. Πάρα πολύ προσεκτική. Να έχετε στο νου σας ότι αυτό είναι ένα παθητικό μέσο, σας κάνει λίγο πιο παθητικούς, ενώ για να είστε πιο ενεργητικοί πρέπει να ζείτε κανονικά. Πάρα πολύ εμπιστοσύνη, γιατί είστε πολύ πιο μπροστά από εμάς, είμαστε μεγαλύτεροι, είστε πολύ πιο έξυπνοι χρήστες. Να αποφύγετε τα καμονοπάκια. Καλημέρα και ελπίζω να έχουμε άπειρες τέτοιες κουβέντες.
Ωραία, ευχαριστούμε, Μάρια. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια ανησυχία στους γονείς το πώς την επόμενη μέρα τα παιδιά θα μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στην πραγματικότητα. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή όλο αυτό το θέμα και πιστεύουμε ότι τα παιδιά θα βγουν κανονικά, θα ξεκινήσουν τις δραστηριότητες τους, τον αθλητισμό, τη μουσική, το χορό και να μην νιώσουν ότι εφόσον μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία δεν μπορούν να ξαναέρθουν πάλι δυναμικά. Νατάσα. Καλημέρα. Ωραία, τώρα χάρηκα πολύ. Καλημέρα σε όλους. Ωραία. Ναι, σε ακούω και... πολλά παιδιά περνάνε άσχημα στο διαδίκτυο γιατί κάποια το κοροϊδεύουν για το σώμα τους, το ύψος τους, την καταγωγή τους. Τι θα τους συμβούλευες, πώς να το διαχειριστούν αυτό το πράγμα? Καταρχήν θέλω να πω σε όλους συγχαρητήρια για αυτή την προσπάθεια. Ο λόγος που από την πρώτη στιγμή που μου έκανες αυτή την κρούση ήθελα να συμμετέχω σε αυτή την τεράστια καμπάνια που ελπίζω ότι και εύχομαι να έπιασε πραγματικά τόπο ήταν το γεγονός ότι βλέπω πόσο εύκολο για μας που είμαστε ενήλικες, που έχουμε γνώση, που έχουμε ζήσει τα social media από την αρχή τους, που μας έδωσε αυτό φυσικά τη δυνατότητα να τα παρακολουθήσουμε με έναν τρόπο, πόσο εύκολο είναι για μας να κάνουμε λάθη, να εμπιστευτούμε λογαριασμούς που δεν είναι αληθινοί, να δώσουμε στοιχεία μας τα οποία αύριο μεθαύριο μπορεί κάποιος να τα έχει εκμεταλλευτεί. Σκεφτόμουν λοιπόν πόσο εύκολο για μας τους ενήλικες είναι όλο αυτό. Φανταζόμουν πόσο περίεργο και επικίνδυνο είναι για τα παιδιά. Βλέπω και επειδή έχω και έναν αδερφό 10 χρονών και ανυψούλες αυτήν την ηλικία και πώς αντιδρούν τα παιδιά μέσα σε όλη αυτή την καραντίνα, μέσα σε όλη αυτή τη συνθήκη. Και είμαι ιδιαίτερα ανήσυχη για το τι θα μείνει στα παιδιά μέσα από αυτή την τραγική, κατά τη γνώμη μου, εμπειρία. Γιατί το να απομονωθείς από όλους τους ανθρώπους, να κλειστείς σε μία οθόνη. Ο εθισμός που έχουν τα παιδιά στην οθόνη. Γιατί όταν είσαι στην τηλεκπαίδευση και είσαι συνέχεια μπροστά από τον υπολογιστή. Οι φίλοι σου στέλνουν ενδεχομένως, ας πούμε, οι έφηβες ανιψιές μου, τους στέλνουν στο κινητό μηνύματα και συζητούν αυτό που θα έκανες με το συμμαθητή σου στην τάξη, που θα τον χτυπούσες για να του μιλήσεις, τώρα το κάνεις στο ίντερνετ. Άρα δεύτερος εθισμός σε μία οθόνη δίπλα στην οθόνη του υπολογιστή που κάνουν την τηλεκπαίδευση. Με ανησυχεί πάρα πολύ. Το μόνο που μπορώ να πω πάνω σε αυτό και να συμβουλεύσω εντός και εκτός εισαγωγικών τα παιδιά, είναι να μπορέσουν να φτιάξουν ένα δίκτυο ασφαλείας από ανθρώπους που αγαπούν, που γνωρίζουν καλά, που αισθάνονται ότι τους καταλαβαίνουν και, αυτός να είναι ο κύκλος με τον οποίο κυρίως θα επικοινωνούν και θα ανταλλάζουν πληροφορίες και οτιδήποτε άλλο επιθυμούν. Τώρα, όσον αφορά αυτό που με ρώτησες για τις... για το bullying που γίνεται μέσα από το διαδίκτυο. Και εκεί αυτό που έχω να τους πω είναι να αξιολογούν τις πληροφορίες που παίρνουν, να αξιολογούν τα μηνύματα, από ποιον έρχεται ένα τέτοιο μήνυμα και κυρίως να αξιολογούν τον εαυτό τους και να αισθάνονται δυνατοί, γιατί είμαστε όλοι μοναδικοί, είμαστε όλοι υπέροχοι, δεν είναι κλισέ, δεν είναι γραφικό να το λέμε, είναι μια πραγματικότητα. Οπότε καλό θα είναι να κλείνουν τα αυτιά τους και τα μάτια τους αυτές τις φωνές, τις διατυπώσεις. Τέλεια. Και να νιώθουν καλά με τον εαυτό τους. Είναι μια άλλη ερώτηση. Οι έρευνες δείχνουν ότι οι παιδιά εμφανίζουν αυξημένα ψυχολογικά προβλήματα, θλίψη, στρες και καταφέρνουν στο διαδίκτυο. Χωρίς μερικές φορές να προσέχουν με ποιους μιλούν, πώς εκφράζονται. Αυτές τις δύσκολες στιγμές για όλους μας και πόσο μάλλον πολύ πιο δύσκολες για τα παιδιά που σταμάτησε ο χρόνος, παιδιά που κάναν δραστηριότητες, παιδιά που μπορούσαν να βγουν έξω, να παίξουν έτσι. Τι συμβουλές, τι θα πρότεινε στα παιδιά αυτά, πώς θα διαχειριστούν το άγχος, το στρες, τη θλίψη, τα προβλήματα που δημιουργεί ο εγκλεισμός καταρχήν, αλλά και η ενασχόληση μεγάλη στο διαδίκτυο των πολλών ωρών? Πάλι θα πω αυτό που είπα και πριν. Ένα δίχτυ ασφαλείας με ανθρώπους που γνωρίζουν καλά, που αγαπούν και νιώθουν ασφάλεια. Είναι πολύ σημαντικό σε αυτή τη δυσκολή στιγμή και σε αυτή την απομόνωση οι άνθρωποι με τους οποίους επικοινωνούν να είναι άνθρωποι που γνωρίζουν και αγαπούν. Νομίζω ότι αυτός ο καιρός δεν είναι καιρός για να περιηγηθούν στα social media και να γνωρίσουν νέους ανθρώπους, αλλά κυρίως να παραμείνουν κοντά σε ένα πυρήνα ανθρώπων που ξέρουν και εμπιστεύονται. Είναι πάρα πολύ βασικό. Και θεωρώ ότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουν και να νιώσουν και πολύ καλύτερα.
και να νιώσουν και πολύ πιο... ποια είναι η λέξη? Ασφαλής. Νομίζω αυτή είναι η λέξη και η πιο σημαντική. Κοινωνήσουν όντως... αυτά που αισθάνονται. Να πούν στους φίλους τους, νιώθω αυτό, εσύ πώς νιώθεις. Όλη αυτή η επικοινωνία με ανθρώπους που γνωρίζουν. Όντως είναι ένα μήνυμα που ουσιαστικά εμπιστευόμαστε την οικογένεια και τους ανθρώπους που πραγματικά γνωρίζουμε σε αυτή τη δύσκολη στιγμή για να μπορέσουμε να περάσουμε το κομμάτι. Και μία ερώτηση τελευταία και στους δυο σας. Υπάρχει ένα μεγάλο άγχος των παιδιών να γίνουν γνωστοί, famous, να κατακτήσουν τον κόσμο μέσα από το YouTube, μέσα από το influencer, μέσα από το Instagram και όλα αυτά. Εσείς που είστε και πετυχημένοι στο χώρο σας και με μεγάλη καριέρα, τι θα τους λέγατε, δηλαδή, τι θα τους προτείνατε, ας πούμε, σε σχέση με το τελικά αν πιστεύω ότι τα προσόντα τους, αν είναι τα ταλέντα τους, αν είναι μια καλή φωτογραφία, μια αποσχόληση καθημερινή με αυτό το θέμα θα τους κάνει γνωστούς. Ποια είναι η άποψή σας? Μάριε. Εγώ δεν πιστεύω καθόλου σε αυτό, ούτως ή άλλως. Θεωρώ ότι σε κάνουν γνωστό τα πράγματα με τα οποία έχεις πάθος. Οπότε θα έλεγα στα παιδιά να μην ασχολούνται με το αν θα γίνουν γνωστοί και αν θα επιτύχουν, αλλά να ασχολούνται με τα πράγματα που τους κάνουν να νιώθουν πάθος. Αν προκύψει μέσα από αυτό μια αναγνωσιμότητα, πρέπει να μας πιστέψουν ότι είναι το τελευταίο που έχει σημασία. Αυτό που έχει την πραγματική σημασία είναι ότι κάνεις κάτι το οποίο αγαπάς και παθιάζεσαι. Η διασημότητα δεν είναι τίποτα άλλο από το αποτέλεσμα με κάτι που αγαπάς. Γι' αυτό θα έλεγα στα παιδιά να επικεντρωθούν σε αυτά που τους κάνουν να νιώθουν όμορφα, σε αυτά που τους κάνουν να νιώθουν ότι εκτονώνονται, ότι λυτρώνονται, ότι μαθαίνουν πράγματα, ότι κατακτούν ένα καινούριο σύμπαν γνώσεων, είτε αυτό είναι οτιδήποτε, με οτιδήποτε και αν καταπιάνονται, και να αφήσουν το κομμάτι που έρχεται κάποια στιγμή ενδεχομένως σαν αποτέλεσμα. Και μεταξύ μας... δεν είναι και κάτι που σου δίνει κάποια λύση στη ζωή ή σου φέρνει την ευτυχία. Την ευτυχία σου τη φέρνουν άλλα πράγματα. Και κυρίως να κάνεις αυτά που αγαπάς με πάθος, πίστη και αφοσίωση. Αυτό σου δίνει την πραγματική ευτυχία. Αν έρθει και η διασημότητα, it's okay, ας έρθει. Αλλά δεν πρέπει να είναι με τίποτα στόχος. Γιατί ειδικά όταν είναι στόχος... Να σας πω και μια πραγματικότητα, κατά τη γνώμη μου, δεν θα μπορέσει και να επιτευχθεί. Ή θα επιτευχθεί με μέσα που δεν θα σας κάνω ευτυχισμένους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους πρεσβευτές μας. Ο λόγος, Κατερίνα, περνάει σε εσάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς. Υπέροχη η κυρία Μποφίλου και ο κύριος Αθανασίου. Τροφή για σκέψη και προβληματισμό, θα λέγαμε, τα όσα ανέφεραν. Και επειδή ο χρόνος έχει αρχίσει ήδη να πιέζει, θα ήθελα να πάμε να δούμε ένα βίντεο το οποίο έχουν ετοιμάσει τα παιδιά του πάνελ νέων του Ελληνικού Κέντρου Ασφαλούς Διαδικτύου. Θα πρέπει να σας πω ότι τα παιδιά με έναν βιωματικό τρόπο συμβουλεύουν τους συνομιλίκους τους για το τι πρέπει να προσέχουν στο διαδίκτυο. Να δούμε το βίντεο. Χρησιμοποιώ ποιοτικά και δημιουργικά. Το διαδίκτυο δεν είναι μόνο gaming. Δεν σπαταλάω το χρόνο μου και τα χρήματά μου σε αυτό. Το διαδίκτυο μας φέρνει κοντά στους φίλους μας, αλλά μπορεί να μας φέρει κοντά και σε αγνώστους. Ας είμαστε προσεκτικοί με τους ανθρώπους που συνομιλούμε και με ποιους δεχόμαστε αιτήματα φιλίας. Προστατεύω τα προσωπικά μου δεδομένα όταν βρίσκομαι online. Προσέχω να μην αποκαλύπτω προσωπικά μου στοιχεία μέσα από τις φωτογραφίες και τα σχόλια που χρησιμοποιώ. Ό,τι ανεβεί στο διαδίκτυο μένει και για πάντα. Για να σκεφτούμε διπλά πριν ανεβάσω οτιδήποτε. Το διαδίκτυο μπορεί να σου δώσει ευκαιρίες μάθησης και ψυχολογίας, αρκεί να θέτεις όρια και κανόνες στη χρήση. Μπορείς να αναπτύξεις τα χόμπι και τα ταλέντα σου, να ενημερωθείς για το τι γίνεται στην άλλη άκρη του κόσμου, ακόμα και να μάθεις μια καινούργια ξένη γλώσσα.
όλοι μαζί για ένα καλύτερο διαδίκτυο. Καταπληκτικά λοιπόν τα παιδιά του πάνελ νέων, καταπληκτικά τα μηνύματα που έστειλαν, έτσι δεν είναι Γιώργο Κορμά? Βιωματικά, στοχευμένα, πραγματικά πολύ to the point τα μηνύματα που έστειλαν τα παιδιά του πάνελ νέων. Συγκλονιστικά και μας βοηθάνε πάρα πολύ να παράγουμε έργο, γιατί ουσιαστικά είναι η ψυχή μας και τα παιδιά που μας δίνουν τα μηνύματα για να κάνουμε οτιδήποτε κάνουμε. Έτσι, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, σύμφωνα με τις τελευταίες έρευνες που υπάρχουν, το 92% των Ελλήνων ηλικίας από 16 έως 74 ετών χρησιμοποιεί το διαδίκτυο. Όλοι λοιπόν ενημερωνόμαστε, διασκεδάζουμε, ψυχαγωγούμαστε, επικοινωνούμε, κοινωνικοποιούμαστε, προβάλλουμε και προσφέρουμε τις επαγγελματικές μας υπηρεσίες, αλλά και ψωνίζουμε διαδικτυακά. Ακόμα και πολύ μικρά παιδιά προσχολικής ηλικίας πλέον το χρησιμοποιούν. Φυσικά όλο αυτό έχει μειονεκτήματα, καθώς οι κίνδυνοι όπως η υπερβολική ενασχόληση, η επαφή με αγνώστους, η αποκάλυψη δεδομένων μας, η παραπληροφόρηση και άλλοι είναι ορατοί, αφού δεν ήμασταν αρκετά εκπαιδευμένοι να αυτοπροστατευτούμε και ειδικά εσείς τα παιδιά. Έχει όμως και πλεονεκτήματα. Πλέον όλοι έχουμε μια μεγαλύτερη εξοικείωση με το διαδίκτυο και συνειδητοποιήσαμε ότι δεν είναι μόνο εργαλείο διασκέδασης, αλλά πολύτιμο εργαλείο μάθησης, όπως είναι η τηλεκπαίδευση, εργαλείο δουλειάς, όπως είναι η τηλεεργασία για μας τους ενήλικες, εργαλείο συνέχισης της καθημερινότητάς μας σε καιρούς lockdown και εργαλείο διατήρησης της κοινωνικότητάς μας. Πόσες φορές άραγε δεν μιλήσατε με τον παππού ή τη γιαγιά, εμείς με φίλους σας τώρα που η πανδημία μας αναγκάζει να περιοριστούμε στα σπίτια μας. Το διαδίκτυο λοιπόν ήρθε στη ζωή μας, γιγαντώθηκε λόγω των συνθήκων και το σίγουρο είναι ότι θα μείνει. Και επειδή σήμερα είναι μια μεγάλη γιορτή του διαδικτύου, δεν θέλω να σας μιλήσω άλλο για τους κινδύνους, θέλω να σας μιλήσω για τις βασικές αρχές που πρέπει να έχει ένας ψηφιακός πολίτης, ώστε η χρήση του διαδικτύου και η παρουσία του σε αυτό να είναι σωστή και αποδοτική για τον ίδιο αλλά και για τον περίγυρό του. Να δούμε λοιπόν πρώτα απ' όλα τι σημαίνει ψηφιακός πολίτης. Ψηφιακός είναι ο πολίτης που χρησιμοποιεί την τεχνολογία με ασφάλεια, με ήθος και υπευθυνότητα, προστατεύοντας τα δικαιώματα και τις πληροφορίες του, καθώς και τα δικαιώματα και τις πληροφορίες όλων όσων συμμετέχουν στον ψηφιακό κόσμο. Κανόνας πρώτος λοιπόν. Συμπεριφερόμαστε με κατανόηση, συμπόνια και καλοσύνη σε κάθε επικοινωνία και μεταχειριζόμαστε όλους όσους συνδέονται στο διαδίκτυο με αξιοπρέπεια και σεβασμό. Κανόνας δεύτερος. Αναγνωρίζουμε τις πολιτισμικές διαφορές και τιμούμε τις διαφορετικές αντιλήψεις. Όταν διαφωνούμε, φερόμαστε με διακριτικότητα και αποφεύγουμε τους χαρακτηρισμούς και τις προσωπικές επιθέσεις. Κανόνας τρίτος. Σταματάμε και σκεφτόμαστε πριν απαντήσουμε στα πράγματα με τα οποία διαφωνούμε. Δεν δημοσιεύουμε ή στέλνουμε τίποτα που θα μπορούσε να ζημιώσει κάποιον, να βλάψει τη φήμη κάποιου ή να απειλήσει την ασφάλεια τη δική μας και των άλλων. Κανόνας τέταρτος. Λέμε σε κάποιον, αν αισθανόμαστε ανασφαλείς, προσφέρουμε υποστήριξη σε όσους είναι στόχοι διαδικτυακής κακοποίησης και βάναυσης μετακίνησης και αναφέρουμε τις δραστηριότητες που απειλούν την ασφάλεια κάποιου και διατηρούμε αποδείξεις ακατάλληλης ή μη ασφαλούς συμπεριφοράς. Και ο κανόνας πέμπτος είναι ένας πολύ σημαντικός κανόνας, είναι η καλλιέργεια κριτικής σκέψης και το γεγονός ότι δεν πρέπει να πιστεύουμε ό,τι διαβάζουμε στο διαδίκτυο. Πόσο μάλλον να το αναπαραγάγουμε χωρίς πρώτα να έχουμε ελέγξει την εγκυρότητά του. Το σχολείο και η οικογένεια διαδραματίζουν καθοριστικό ρόλο στην καλλιέργεια ψηφιακού πολιτισμού σε συνδυασμό με την εκπαίδευση για θέματα ασφαλούς διαδικτύου και είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσουμε μια συνεργασία του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας με την γνωστή σε όλοι μας Google, από την οποία θεωρούμε ότι οι εκπαιδευτικοί και οι μαθητές έχουν να υποφεληθούν πολλά. Η Γενική Διευθύντρια της Google Ανατολικής Ευρώπης, η κυρία Πέγγια Ντονάκου, βρίσκεται μαζί μας και θα ήθελα να μας πει δύο κουβέντες για ένα πρόγραμμα το οποίο ανακοινώθηκε επίσημα χθες, το πρόγραμμα «Γίνε ήρωας του διαδικτύου», το οποίο μπαίνει πλέον στα σχολεία και θεωρούμε ότι θα συμβάλλει τα μέγιστα στην ενημέρωση των μαθητών για τους κινδύνους του ψηφιακού κόσμου. Κυρία Ντονάκου, καλημέρα σας. Καλημέρα και από μένα. Με βλέπετε και με ακούτε, OK? Ναι, σας βλέπουμε και σας ακούμε, όλα καλά.
Ωραία. Λοιπόν, είναι ήρωας του διαδικτύου. Καλούμε τα παιδιά μας να γίνουν ήρωες του διαδικτύου. Έτσι δεν είναι μέσα από αυτό το πρόγραμμα. Με τη μόνη διαφορά ότι θα πρέπει πρώτα οι εκπαιδευτικοί να γίνουν ήρωες του διαδικτύου και εν συνεχεία τα παιδιά. Ακριβώς. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση σήμερα. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να έχω την ευκαιρία να απευθυνθώ απευθείας στην κοινότητα των εκπαιδευτικών μας σε μια τόσο σημαντική μέρα όπως η μέρα ασφαλούς διαδικτύου. Οπότε σας ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Όταν δημιουργείς τεχνολογία για όλους όπως κάνουμε εμείς στην Google, πρέπει ταυτόχρονα, έχεις την ευθύνη ταυτόχρονα να προστατεύεις όλους όσους τη χρησιμοποιούν. Γι' αυτό και για μας είναι σημαντικό διαρκώς να κάνουμε τα προϊόντα μας ασφαλέστερα για παιδιά και για οικογένειες και να δίνουμε επιλογές σε όλους τους χρήστες, καθώς πολύ απλά δεν χρησιμοποιούμε όλοι με τον ίδιο τρόπο το διαδίκτυο. Με αυτή την έννοια, εκπαιδεύουμε τα παιδιά και βοηθάμε τους δασκάλους αλλά και τους γονείς να τα στηρίζουν και να τα καθοδηγούν, ώστε να εξερευνούν το διαδίκτυο και να χρησιμοποιούν τα προϊόντα με ασφάλεια. Τώρα, όλα αυτά μπορεί να μην είναι αρκετά όταν πρόκειται για μικρά παιδιά. Γι' αυτό και βρισκόμαστε στο πλευρό τους, όπως όλοι οι εκπαιδευτικοί κάθε μέρα, καθώς κάνουν τα πρώτα τους βήματα online, πολύ, σε πολύ πιο μεγάλο βαθμό το τελευταίο διάστημα από ό,τι παλαιότερα, και τους δίνουμε τη δυνατότητα να γίνουν υπεύθυνοι ψηφιακοί πολίτες. Μ' άρεσε πάρα πολύ ο όρος ψηφιακός πολιτισμός που αναφέρατε νωρίτερα. Οπότε είναι σημαντικό να διαχειριστούμε σε σχέση με τις προηγούμενες γενιές όλη αυτή τη γενιά η οποία μεγαλώνει στο περιβάλλον της χρήσης του ίντερνετ και των νέων τεχνολογιών. Όπως λοιπόν είπατε πριν, είμαι και εγώ πολύ χαρούμενη που ανακοινώσαμε χθες το πρόγραμμα «Γίνε ήρωας του διαδικτύου», που θα πραγματοποιηθεί και στην Ελλάδα, έχει γίνει στον υπόλοιπο κόσμο, σε συνεργασία με εσάς, με το Ινστιτούτο Έρευνας και Τεχνολογίας και τελεί πολύ σημαντικό υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας. Θέλω να επαναλάβω και να τονίσω ότι το πρόγραμμα αυτό σχεδιάστηκε με γνώση και εμπειρία, ειδικά για τους δασκάλους της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, ώστε να μπορούν να γίνουν οι ίδιοι ήρωες του διαδικτύου, όπως προαναφέρατε, και να βοηθήσουν τους μαθητές όλων των σχολείων να γίνουν ψηφιακά όριμοι όσον αφορά την υπεύθυνη χρήση και την ασφαλή χρήση του διαδικτύου. Είναι χαρακτηριστικά τα 5 βασικά μαθήματα του προγράμματος και θα ήθελα να τα αναφέρω εδώ, γιατί από τους τίτλους και μόνο καταλαβαίνουμε την προσέγγιση. Τα 5 βασικά λοιπόν μαθήματα είναι: 1. Μοιράσου αλλά φυλάξου. Προαναφέρθηκαν και νωρίτερα πόσο σημαντικό είναι να μοιραζόμαστε πληροφορία, αλλά με πολύ συγκεκριμένο τρόπο, με ασφαλή τρόπο. Μην την πατάς με την απάτη. Κράτα καλά τα μυστικά σου. Η cool συμπεριφορά είναι η καλή συμπεριφορά. Και αν έχεις αμφιβολίες για οτιδήποτε, συζήτησε το αμέσως. Τώρα, με το τέλος του προγράμματος, τα παιδιά θα μπορούν όχι μόνο να αξιοποιούν το τεράστιο γνωσιακό πεδίο του ίντερνετ με περισσότερη ασφάλεια που είναι το ζητούμενο, αλλά και να κατακτήσουν αυτό που λέμε την ψηφιακή ωριμότητα, η οποία νομίζω θα είναι μία από τις πιο χρήσιμες μελλοντικές δεξιότητες, καθότι περνάμε πάρα πολύ χρόνο πλέον στο διαδίκτυο. Παράλληλα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, το πρόγραμμα θα βοηθήσει και όλους τους δασκάλους να αναπτύξουν περαιτέρω τις ψηφιακές τους δεξιότητες, οι οποίες πλέον έχουμε δει και το τελευταίο διάστημα είναι απαραίτητες. Οι εκπαιδεύσεις των δασκάλων θα πραγματοποιούνται κάθε εβδομάδα, οπότε μπορεί ο καθένας ανάλογα με το πρόγραμμά του να μπαίνει χωρίς καμία χρηματική επιβάρυνση. Το site στο οποίο μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή και να βρουν περισσότερες πληροφορίες είναι το Safer Internet for Kids. Αυτό λοιπόν θα γίνεται κάθε εβδομάδα χωρίς καμία επιβάρυνση και στη συνέχεια με κάποιες προϋποθέσεις θα δίνεται ένα πιστοποιητικό παρακολούθησης. Άρα θα μπορούν και οι ίδιοι οι δάσκαλοι να έχουν ένα πιστοποιητικό ότι έχουν παρακολουθήσει αυτό το πρόγραμμα και έχουν αυτές τις δεξιότητες προκειμένου να καθοδηγήσουν τα παιδιά σε μια πιο ασφαλή πλοήγηση του διαδικτύου. Λοιπόν, κυρία Αντωνάκη, να σας ευχαριστώ για ένα λεπτό. Ναι. Να ευχαριστήσω το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων καθώς και το Ινστιτούτο σας που μας παρέχει αυτή τη δυνατότητα να μπει αυτό το πρόγραμμα στο σχολικό μας σύστημα. Αλλά και ως μητέρα ενός μικρού παιδιού, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω όλους εσάς, τους εκπαιδευτικούς και όλα τα σχολεία για τη δουλειά που κάνετε κάθε μέρα και να διαβεβαιώσω ότι έχετε την πλήρη στήριξή μας για να βοηθήσουμε τα παιδιά να γίνουν πραγματικοί ήρωες όχι μόνο του διαδικτύου, αλλά και της ζωής. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία στο πρόγραμμα. Είναι πολύ σημαντικό να έρθει η επιμόρφωση των παιδιών μέσα από τους εκπαιδευτικούς. Αυτή η διαδικασία ουσιαστικά δημιουργεί και ένα δεσμό μεταξύ εκπαιδευτικών και παιδιών, έναν απαραίτητο δεσμό έτσι ώστε τα παιδιά να εμπιστευτούν τους εκπαιδευτικούς σε θέματα ασφάλειας στο διαδίκτυο και να τρέχουν να ζητήσουν στήριξη και από αυτούς αν ποτέ χρειαστεί.
Δυστυχώς, κυρίες και κύριοι, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Θα πρέπει κάπου εδώ να ολοκληρώσουμε. Να πούμε ότι η φόρμα θα παραμείνει για λίγη ώρα ακόμα ανοιχτή, μέχρι τη μία το μεσημέρι τουλάχιστον, έτσι ώστε να μπορείτε να τη συμπληρώσετε και να μας αποστείλετε τα στοιχεία όσων επιθυμούν να πάρουν βεβαίωση συμμετοχής. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στην εκδήλωση εορτασμού της ημέρας ασφαλούς διαδικτύου. Όλοι μαζί λοιπόν για ένα καλύτερο διαδίκτυο. Και να θυμάστε ότι είναι πολύ σημαντικό να βάζουμε το διαδίκτυο στη ζωή μας και όχι τη ζωή μας στο διαδίκτυο. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για του χρόνου στις 8 Φεβρουαρίου του 2020, οπότε και θα εορταστεί η ημέρα ασφαλούς διαδικτύου για το 2022. Να σας ευχαριστήσω όλους θερμά. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας. Κυρία Ψαρουδάκη, να συμπληρώσω ότι το βίντεο της εκδήλωσης αυτής θα αναρτηθεί στο βίντεο σερβερ του σχολικού δικτύου για να το δουν όσοι θέλουν στη συνέχεια. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό που μας είπε ο κύριος Παρασκευάς, ότι θα έχουμε τη δυνατότητα, θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε την όλη εκδήλωση σε ένα δεύτερο χρόνο μέσα από την ιστοσελίδα του Πανελλήνιου Σχολικού Δικτύου. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Γεια σας. Καλή συνέχεια.